Καλώς ορίσατε στη Forever. Αυτή η σύντομη παρουσίαση θα σας δείξει πώς να χτίσετε τη Forever επιχείρησή σας χρησιμοποιώντας τα μοναδικά προϊόντα της Forever για να έχετε μια καλύτερη ποιότητα ζωής για εσάς και όσους αγαπάτε σε 3 εύκολα βήματα. Βήμα πρώτο. Εγγραφείτε στη Forever και μοιραστείτε την εμπειρία σας. Βήμα δεύτερο. Χτίστε μια μικρή ομάδα και γίνετε supervisor. Βήμα τρίτο. Γίνετε manager, χτίζοντας μια μεγάλη ομάδα με άλλους business owners σαν και εσάς. Ας δούμε τα βήματα αυτά ξεχωριστά. Βήμα πρώτο. Γίνετε μέλος και μοιραστείτε την εμπειρία σας με άλλους. Καθώς εγγράφεστε και αγοράζετε πρώτη φορά τα μοναδικά προϊόντα της Forever, θα νιώσετε πώς μπορούν να σας βοηθήσουν να φαίνεστε και να αισθάνεστε καλύτερα. Αυτή τη διαφορά θα θέλετε να τη μοιραστείτε με άλλους. Έτσι ενεργοποιείτε το marketing plan της Forever, το πρόγραμμα αμοιβών μας. Να πώς λειτουργεί. Καθώς εσείς και τα άτομα της ομάδας σας αγοράζετε τα προϊόντα, συγκεντρώνετε Case Credits. Το Case Credit ή CC είναι η μονάδα μέτρησης των προϊόντων της Forever. Τα CC είναι οι πόντοι που καταγράφει η Forever στην πορεία σας ως Forever Business Owner. Όσους περισσότερους πόντους συγκεντρώνετε μαζί με την ομάδα σας, τόσο περισσότερο ανεβαίνετε στο marketing plan και έτσι μεγαλώνει η δυνατότητα κέρδους. Η βάση για να ξεκινήσετε την επιχείρησή σας είναι να αγοράσετε προϊόντα που αντιστοιχούν σε 2 CC, κάτι το οποίο οι περισσότεροι κάνουν στην πρώτη αγορά τους. Σε αυτό το επίπεδο έχετε πετύχει τη χονδρική τιμή και έχετε τον τίτλο του Assistant Supervisor. Τώρα αγοράζετε τα προϊόντα στη χονδρική τιμή με επιπλέον προσωπική έκπτωση 5% που μας κάνει σύνολο 35% από την τιμή λιανικής. Ετοιμαστείτε, γιατί εκτός από αυτές τις καταπληκτικές εκπτώσεις, τώρα μπορείτε να κερδίζετε χρήματα. Ως Assistant Supervisor κερδίζετε 35% από όλες τις προσωπικές πωλήσεις σας και τις online αγορές που γίνονται στον κωδικό σας. Το νούμερο αυτό μπορεί να φτάσει έως και 48% καθώς ανεβαίνετε στα επίπεδα του marketing plan για να γίνετε manager. Ως Forever Business Owner μοιράζεστε τα υπέροχα προϊόντα της Forever με άλλους και τους προσφέρετε την ίδια επιχειρηματική ευκαιρία. Πολλοί έχουν αναπτύξει την επιχείρησή τους στην περιοχή όπου μένουν με την οικογένεια και τους φίλους τους. Άλλοι έχουν επιτύχει παγκοσμίως χρησιμοποιώντας τα social media. Ενδεχομένως εσείς μπορείτε να κάνετε και τα δύο. Καθώς τα νέα άτομα που γίνεστε ανάδοχος, οι novus customers, ξεκινούν τις αγορές τους, εσείς κερδίζετε 20% από την τιμή λιανικής για όλες τις αγορές τους. Κερδίζετε όμως πολλά περισσότερα όταν πετυχαίνουν και αυτή τη τιμή χονδρικής και ξεκινούν τη δική τους επιχείρηση. Τώρα έχετε δημιουργήσει τη δική σας ομάδα. Βήμα δεύτερο. Χτίστε μια μικρή ομάδα και γίνετε supervisor. Όταν από αγορές δικές σας και της ομάδας σας συγκεντρώνετε 25 case credits μέσα σε 2 συνεχόμενους μήνες, προάγεστε στο επίπεδο του supervisor και έχετε ένα επιπλέον μηνιαίο bonus ομάδας από την ανάπτυξη της επιχείρησής σας, γνωστό και ως bonus ποσοτήτων. Και όχι τυχαία. Καθώς ο όγκος των πωλήσεων της ομάδας σας αυξάνεται, βγάζετε περισσότερα χρήματα και αυξάνετε το ποσοστό κέρδους σας καθώς ανεβαίνετε στα επίπεδα του marketing plan. Για να εκπληρώσετε τις προϋποθέσεις για αυτά τα επιπλέον bonus, θα πρέπει να είστε ενεργοί κάθε μήνα, που σημαίνει ότι δεν πρέπει να επαναπαυτείτε αφήνοντας την ομάδα σας να κάνει όλη τη δουλειά. Θα χρειαστεί να συγκεντρώνετε 4 ή περισσότερα CC από συνδυασμό προσωπικών αγορών, αγορών λιανικής και αγορών των novus customers σας. Βήμα τρίτο. Γίνετε manager και χτίστε μια μεγάλη ομάδα από Forever Business Owners. Η επίτευξη του manager πρεσβεύει την υψηλή αφοσίωση και τη σκληρή εργασία. Είναι επίσης ο προθάλαμος για ένα εισόδημα που αλλάζει ζωές. Ως manager, η δυνατότητα των πόνους σας επεκτείνεται και πέρα από τις αγορές των πελατών σας και των business owners της ομάδας σας και σε μια ευρύτερη πολυεπίπεδη ομάδα που εσείς βοηθάτε να χτιστεί. Οι μηνιαίες ομαδικές πωλήσεις μπορούν να εξασφαλίσουν τις προϋποθέσεις για το κίνητρο αυτοκινήτου Forever to Drive, ταξίδια σε όλο τον κόσμο όπως το Eagle Managers Retreat και το Global Rally και τη μεγαλύτερη οικονομική επιβράβευση, το Chairman's Bonus, όπου η Forever αμείβει με $1.000.000 τους Forever Business Owners της. Το πόσο γρήγορα θα εξελιχθείτε εξαρτάται από εσάς. Αλλά με συνεχή σκληρή προσπάθεια μπορείτε να γίνετε manager σε 5 με 6 μήνες. Εδώ μπορεί η ζωή σας πραγματικά να αλλάξει. Υπάρχει αρκετή εκπαίδευση και υποστήριξη κατά τη διάρκεια της πορείας σας. Στη Forever γνωρίζουμε ότι ο καλύτερος τρόπος για να πετύχουμε είναι να βοηθάμε τους άλλους να πετύχουν. Όταν χτίζετε μια ομάδα με εργατικούς Forever Business Owners, η επιτυχία σας είναι σίγουρη και υπέροχα πράγματα θα συμβούν. Στη Forever επενδύουμε στην επιτυχία σας. Έχουμε δει εκατομμύρια ανθρώπους να αλλάζουν τη ζωή τους ακολουθώντας αυτά τα βήματα και είμαστε ενθουσιασμένοι να σας βοηθήσουμε να κάνετε κι εσείς το ίδιο. Καλώς ορίσατε και ευχαριστούμε που επιλέξατε να γίνετε μέρος της οικογένειας της Forever.